γαμπρούς και νύφες της Μυρίκης, δεύτερης και τρίτης γενιάς, τους οποίους και εμείς αγαπούμε πολύ και τους ευχαριστούμε περισσότερο. Είναι μαζί μας, εκτός από τους επισήμους και τους πολύ καλούς μας φίλους που ανέφερε η Έρη Δανίλη και η πρώην πρόεδρε του συλλόγου μας, ο κύριος Φώτης Καράς, και παρακαλώ να έρθει κοντά μας, και ο κύριος Λάβρος Λέρης, και ο κύριος παρακαλώ να έρθει κοντά μας. Ο Λάβρος, ο Δημήτρης έφυγε νομίζω, είναι εδώ ο Δημήτρης ο Καράς. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα μέλη του ΔΣ που δουλέψανε για αυτή τη σημερινή εκδήλωση, αλλά ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον κύριο Βασίλη Καρά, τον κύριο Λάβρο Λέρη και τον κύριο Γιώργο Τσόνη, τον πρώην ταμεία μας, οι οποίοι εργάστηκαν πάρα πολύ σκληρά αυτό το διάστημα, γιατί εμείς είμαστε στην Αθήνα το Προεδρείο